Στο εν λόγω βίντεο μπορούμε να δούμε πώς καθαρίζουμε σωστά έναν χώρο εργασίας. Η καθαρίστρια φοράει την στολή της και τα γάντια της. Έχει ετοιμάσει τον εξοπλισμό που χρειάζεται. Ξεκινάει με δεξιοτεχνία μια σειρά από καθήκοντα καθαρισμού. Αρχίζει να συμμαζεύει τον χώρο, ξεκινώντας από τα καλαθάκια των σκουπιδιών, αφαιρώντας μελετημένα τα αντικείμενα από την επιφάνεια και δίνοντάς τους την απαραίτητη τάξη. Στη συνέχεια, αφοσιώνεται στο να σκουπίσει το πάτωμα, αφαιρώντας κάθε ίχνος σκόνης και βρωμιάς, επιτυχάνοντας έναν αστραφτερό χώρο. Ακολουθεί το ξεσκόνισμα με ειδικά πανάκια μικροϊνών και ψεκάζει με λίγο νερό. Το εντυπωσιακό είναι ότι χρησιμοποιεί μόνο οικολογικά προϊόντα, τα οποία προάγουν την υγεία των ανθρώπων και του περιβάλλοντος, μειώνοντας την εκπομπή επιβλαβών ουσιών στον αέρα και τα ύδατα. Τέλος, ακολουθεί το σφουγγάρισμα του χώρου. Στον χώρο της κουζίνας, η καθαρίστρια αναλαμβάνει τον καθαρισμό των ντουλαπιών. Η επιμονή της στην υγιεινή είναι ένα βήμα προς την πρόληψη ασθενειών και τη διατήρηση της ευεξίας. Με μεθοδικότητα και μεράκι, μαζεύει και τακτοποιεί τα αντικείμενα, καθαρίζει τις επιφάνειες και πλένει τα πιάτα. Σειρά έχει το σκούπισμα και το σφουγγάρισμα. Είναι εντυπωσιακό πως με την αποτελεσματική οργάνωση και την προσοχή της, η καθαρίστρια δίνει νέα ζωή στον χώρο. Η ποιότητα του καθαρισμού φαίνεται σε κάθε λεπτομέρεια, από την αφαίρεση των λακέδων μέχρι τη λάμψη του πατώματος. Αυτή η προσέγγιση αντικατοπτρίζει τον σεβασμό προς τον χώρο και τους ανθρώπους που τον χρησιμοποιούν. Ο χώρος μεταμορφώνεται σε ένα περιβάλλον που εκπέμπει αίσθηση φρεσκάδας και ευεξίας. Τέλος, θεωρούμε χρήσιμο να αναφερθούμε στα ωφέλη του οικολογικού καθαρισμού. Τα πλεονεκτήματα και ωφέλη της οικολογικής μεθόδου καθαρισμού χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Οικονομικά ωφέλη, καθώς μειώνεται η κατανάλωση χημικών καθαριστικών και έχουμε εξοικονόμηση νερού. Οικολογικά ωφέλη, καθώς δεν έρχονται οι εργαζόμενοι σε επαφή με χημικά προϊόντα και η χρήση του νερού γίνεται με μέτρο. Ακόμη, οι οικολογικές μέθοδοι συμβάλλουν στη διατήρηση της βιοποικιλότητας, αφού δεν επιβαρύνουν το περιβάλλον με επιβλαβείς ουσίες. Καθαριστικά ωφέλη, καθώς προστατεύονται καλύτερα οι επιφάνειες και ο εξοπλισμός. Η χρήση των οικολογικών μεθόδων καθαρισμού στοχεύει στην αλλαγή της νοοτροπίας μας.